παιδιά! Αχ, Δίν. Έφυγες νωρίς απ' τη ζωή ρε θείε. Μα ξέχασες ένα πράγμα. Το κέτσαπ σου. Ποιος είναι? Μπορεί να μην την κάνεις λίγο, σου φέρα ποτάκια να πεις. Παρτίνι αμούντο. Βετέρε. Κάτσε ξαδερφή, κάτσε. Πολύ χαρόλα όμορφα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα ήμασταν, Κάτι μου είπε ότι έχει να μου πει, γι' αυτό ήρθα να παρουσία. Κατευθείαν τρεχάτος, ολόκαυτος. Τι συνέβη, Μπέλτσα? Κάτσε λίγο να χαμηλώσω. Ένα λεπτό, να σου δείξω κάτι σημαντικό. Το κέτσαπ του θείου! Το κέτσαπ του θείου! Το βλέπεις? Το βλέπω. Δεν θα το ξαναφάει ο θείος σου. Πέθανε. Όχι. Θείου! Είναι ασθενοφόρο. Здорово. Καλησπέρα. Άιντε παιδιά, άιντε. Το βλέπεις το ρολόι με πόλης. Άιντε παιδιά. Όλες δείκτες της ζωής μου και της ζωής του φίλου που πέθανε νωρίς και έφυγε από μακριά μας. Άρα θα γρήγορα αυτό να τελειώνουμε, άντε. Το καταλαβαίνω, Κάτσε να τρέξω. Πάμε απευθείας χωρίς πολλά λόγια στη ζωή. Αυτή τη χρονοβόρα διαδικασία. Ήρθε η ώρα. Είμαστε έτοιμοι για όλα. Νομίζω ότι διαβάζει όλες οι βιβλίο. Όχι, αυτή είναι εκείνη η διαδικασία. Έλα, θα τα τελειώνουμε, άντε. Πολλά ρε σήμερα. Θα αρχίσουμε. Σους, μη μάθος. Σ' Έλα, τι με κάνεις έτσι τώρα. Σταμάτησε. Από το πρωί με έχεις στο τηγάνι. Στο τηγάνι έχεις. Σταμάτησε. Σας παρακαλώ. Ποιο δικηγόρο, σταμάτα θα τα κάνω. Σταμάτα. Η βλάκα καταλαβείς τα μάτια. Αυτό μόνο το δύο, γάμο το δήμα του. Λοιπόν, πρώτα θα αρχίσουμε με τον... Πάμε! Ο Θεός αναφέρει ότι θα σου δώσει την Mercedes, την αγαπημένη του, τη μαύρη. Εκείνη που κλαίμε τα παρκάκια. Ακριβώς, εκεί που πήγαινε στη δόξα του. Θυμάμαι. Πάει με φαίνεται. Είναι μεγάλες μέρες με τον Θείο. Μετά πάει Α, στον να αγαπητό μετά. Βάσια. Yes. Το καλύτερο για να το κρατάει ο θείος μάλλον. Μάλλον στο Βάσια. Στο Βάσια. Πες μου. Σταμάτησε παρακαλώ. Yes. Το Βάσια αφήνει την αγαπημένη του τη βίλα στο Καζάν που πήγαινε όλες τις γκόμενες. Ευλογημένος να είναι ο θείος από την ψηλά που με κοιτάει. Και στον Άγγελο. Και στον Αγγέλο θα αφήνει τα πιο πολλά πράγματα και τα πιο ωραία. Αφήνει τον Ιβάν. Ποιος είναι Ιβάν? Φυσικά και το σκύλο. Εκλέψατε. Έτσι αναφέρει εδώ πέρα. Όχι.
όλα αυτά που μου έλεγες. Όχι. Σε παρακαλώ. Όχι, μας μην κάνεις αγαπημένοι. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Τι οικογένεια είναι αυτή που μου έμπλεξα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, αποχωρήστε. Αχ, αυτό ήταν το σπίτι του θείου μας. Μην μου τα θυμίζεις πάλι. Έλα, σούπα, τώρα όλα τελειώσανε. Ποια είναι αυτή η ξανθομαλούσα? Ποια είναι αυτή η πυρβολώματα? Για να δω. Τι έγινε? Γεια σου πυρβολώματα. Ποια είναι? Ποια είσαι πρώτα απ' όλα, θα μου πεις? Μπες μέσα να καθούμε λίγο. Ένα τεταρτάκι για καφέ. Κλείσε. Ποια τι να θέλει, περιουσία να θέλει, λεφτά να θέλει. Λοιπόν, εσύ πρέπει να είσαι η Τάνια. Η Τάνια, ναι. Η φίλη του θείου. Η τελευταία του ερωμένη ήσουνα. Ναι. Για πες μας λοιπόν. Ήρθα για να πάρω την περιουσία, το σπίτι. Το σπίτι το άφησε σε μένα πρώτα απ' όλα. Αφιώς. Ναι, Είναι αλλά εγώ δικτύσιο. ήμουν αερωμένη του, οπότε εγώ πρέπει να το πάρω. Δεν λέει τίποτα η διαθήκη. Θέλεις να ξανανοίξουμε, να πάμε στο δικηγόρο? Βασιά μου. Πες μου. Δεν μ' άρεσε αυτή η φάτσα του, δεν μ' άρεσε. Ειρήνη, μην γαλήνη ανάπαυσης εν ανθρώπων ψυχή. Λοιπόν, άμα θέλεις, μπορούμε να την ανοίξουμε την περιουσία. Μια μέρα να δώσουμε ένα ραντεβού. Θέλεις? Φυσικά. Να δούμε. Αλλά να ξέρεις, δεν υπάρχει τίποτα. Το Εντάξει, σκύλο δεν θα τον πάρεις. Άκου, κατάλαβες. Δεν είχαμε το καλές σπίτι σχέσεις. είναι δικό μου. Θα σε ξεμάλιασω. Δεν τον πάρεις τον Ιβάν. Ξεμάλιασω, κατάλαβες. Δεν θέλουμε να φτάσουμε σε τέτοια σημεία. Τι δεν θέλεις να φτάσουμε σε τέτοια? Στα άκρα θα φτάσουμε εδώ, Θεό μου. Λάρη, πού είσαι? Μην μιλά. Τι να μην μιλάμε? Το σπίτι είναι δικό μου. Θα το δούμε, θα το δούμε. Μην το κάνεις χειρότερο, μην το κάνεις χειρότερο. Εντάξει, εντάξει. Τι ωραία που είναι αυτό. Έκανα μαζί με τον Λάρη. Πότε Μας έκανες θυμίζει με εδώ το θείο. Πότε έκανες με τον Λάρη? Είσαι ένα κρυφό γυμναστήριο στο σπίτι. Δείτε. Δεν έκανα πολλά, εντάξει. Πώς θα μου έμαθε να κάνω? Μισό λεπτό! Μην επιμένεις, μισό λεπτό σου είπα! Καλησπέρα. Καλησπέρα! Να ξέρεις, εσένα σε βλέπω με μισό να το ξέρεις. Δεν τα έλεγε καλά. Τι σου είπα? Μας έφερε από γάμο τώρα, εγώ ξυριζόμουν. Δεν μου φέρεστε έτσι. Εγώ ξυριζόμουν και αυτός μας πήρε τηλέφωνο για να έρθουμε. Μαλάκα του μπούσα μου φορά. Δεν είναι δικό σου. Ηρεμήστε. Αυτές μας είπαν να μας αγαπημένοι. Όχι, αφήστε κάτω. Αγγέλ, κάτω. Τώρα, κάτσε. Θα μου βγει αλλά τι και εγώ ρε καμώ το κάνει να κάνω. Πέρασα, μην πας. Κάτσε. Όχι πάλι. Για άλλα τι δικηγόρο. Μην πας. Έχω να σου πω ότι είσαι προστράκι. Θα τον στράκι δικηγόρο. Θα τον πούμε. Εγώ, ποιο
πιο σωστός δικηγόρος πρώτος στη Ρωσία. Ήμουνα μαζί με τον Πούτιν. Θέλω να μιλήσω λίγο εγώ. Προσβάλλεται Να του να σε πω. Όταν μιλάει δεν θα το διακοπώ. την ανάπτυξη. Δεν το διακοπώ. Μην βιάζεις. Χτύπα στα νεύρα. Ντάν. Άκουσε με λίγο. Μας έβγαλες μια τέρμα ψεύτικη διαθήκη. Εγώ με ψάκια μου τους ίδιους κατάλαβες ρε. Εγώ Τελείωνε τώρα. Τελείωσε αυτό που πες. θα μου το πάρεις τώρα πούστη. Χαμώ το στάνιο μου γαμώ. Τι εμπλέκονται γκόμενες και είσαι έτσι τώρα. Μαλάκα μπαρμπεκιού κάναμε. Μην είναι τα σημαία τι τα Χαμώ τα πράγματα. πτυχία σου. Τι Γιατί γάμο πούτσα τα προφέσορα είσαι. Μαλάκα τι Κατάλαβες τι σου λέω. τυχείο μαλάκα στην Αγιά Πετρούπολη. Ξέρεις ποιος είμαι. Στέφανε, ποιος είσαι, Ξέρεις μα. πως με λένε ρε. Βασίλης, έλα. Βασίλης, ελάς ρε βλακά. Ελάς. Βασίλης, το- Στα πει ελάς. Βάστα Σε γαμάει, ο Βασίλης, έλα. Σταματήστε να μην μιλάτε. Έπεσε. Τάνια, εγώ θα λύσω. Εγώ θα λύσω. Τι ηρεμήσει. Δεν έβγαινε στον Βασίλη. Ποιος είναι. Ω! Εσύ δεν είσαι η Τάνια. Η Τάνια. Τάνια είναι αυτή. Από πριν που την απάντησε και εσύ τον στείλει. Κόμμενα του θείου. Τάνια, κάθεστε. Πόσο προκλητικά την Όλα έτσι γίνεται, εγώ την ξέρω. Εγώ την ξέρω. Παρακαλώ, κάθεστε. Την ταχνάκι Άρχισες να έρθεις, άρχισες να έρθεις. Να πούμε ότι άρχισε να έρθεις. Ναι. Και δεύτερον ξέρει. Λοιπόν, πες, είναι ο δικηγόρος ενώπιον σου και πες τι θες. Να δεις ότι δεν είναι στατιστική, να καθαρίσει την ανώδη μαλάκα στα δείτε το μάτι. Και προσέξτε τα λόγια Για μην το σας, χτυπήσω. γιατί αλλιώς δεν θα βγει. Εγώ λέω με ηρεμία να μας ανοίξει ο δικηγόρος στην διαθήκη. Παιδιά, ναι. Αυτή είναι η καλύτερη λύση. Λοιπόν, ίσως να έχετε δίκιο και την προηγούμενη Πιο γρήγορα. φορά, τώρα που το ξεφίλησα, ίσως να έλεγα τα ψώνια μου του καλοκαιριού, αλλά Δεν παίρνει ο άλλος. αυτή τη φορά, διόρκησης λέει θείος από Ρωσία διαθήκη, το βλέπετε. Τελείωνε. Τι μωράκι, αυτό έχουμε και μωράκι. Το μωρό. Έχει μωρό. Ανήπαντρε γυναίκα. Ξαδέρφη μου, Τι μου λέτε τώρα. Το θείο το μωρό. Πρέπει να το πάρω γαλατά. Είναι αυτό τώρα που μην μιλάτε τώρα έτσι. Το μωρό. Παρακαλώ, καθίστε Σώα κάτω. μου, θείος. Για να το δω. Το Λάρη, τι έκανες. Πες μου λίγο. Δεν το βάζω. Ψυχολογικό είναι. Όλες οι ρόζες της Μπελβέκη να πάνε. Ακούστε, πρέπει να αναλάβουμε τα έξοδα της βαφτίσης. Τι είναι όλες. Παρακαλώ να τελειώνουμε. Ο θείος έχει κάνει τα πάντηνα για μας. Σας παρακαλώ. Τα πάντες. Παρακαλώ, άκουσε με. Θα χάσω το αεροπλάνο για το Ρωσέ και ξέρεις είναι Ελληνέρ και δεν καθυστερεί καθόλου. Σας παρακαλώ, ακούστε με. Είναι τηλέφωνο να κάνω στο τηλέφωνο μου τον Κούκα. Όλα τα λεφτά τα αναλαμβάνω. Κάσε και άκουσε, κάσε λοιπόν. Η διαθήκη του πρέπει να αρχίσει τώρα, λοιπόν. Να δούμε και την Τέλος γιατί η διαθήκη αναφέρει τελείωσε. την Θα Ιταλία. πάρει όλα η γυναίκα του θείου. Εσείς το πουτανάκι του θείου. Όχι, όχι, αυτή είναι αυτή στο μέσα στο διάλογο του Θεού. Ηρεμήστε όμως. Ηρεμήστε. Να το διάλογο. Να το διάλογο. Να το διάλογο. Ηρεμήστε όμως. Ξέρεις κάτι. Στο διάλογο. Ξέρεις κάτι. Πρέπει να αναλάβουμε τα έξοδα της βάφτισης. Ναι. Ο διάλογος του Θείου είναι αυτός. Εμένα θα με καλέσει όπως έτσι. Και εγώ θέλω μια αγκαλίτσα. Θα πω ότι δεν θα σε Λάρι εν ώψη του θείου. Μετράς. Γιατί το παιδί μου. Για Δικό μας ξάδελφο είναι. Θα γίνει 2055. Πες τα. Τα θέλω όλα. Πια όλα, μα δεν ξέρω τι με λες τώρα εμένα. Το σπίτι, τα λεφτά, την Mercedes, το σκύλο. Μα άλλο γράφει η διαθήκη, εγώ το καθήκον κάνω. Δεν ξέρω τι με λες εμένα τώρα. Μήπως θες όμως, ξέρεις τώρα κάτι να προσφέρεις. Σε τάκωσα μου έποτα. Για το πούσο Πληρώσω τα μούτρα. Για το πούσο Πληρώσω τα μούτρα έτσι. Εσένα μου πουτάνα, τα εκδησιά θα σώσω έτσι θα κάνω.
Στοπ! Θα με κλάσετε. Έλα σε πάω μοιάζοντας στα χαρτιά τώρα. 6. Ξέρεις τι μπορώ να ρίξω εγώ εδώ πέρα. 66. Και ξέρεις τι μπορώ να σε κάνω τώρα. Πάρε το άλλο 6. Ποιος είναι? Πώς είναι τώρα. Για τον Μπούτσο, προφέσορε. Κάνε πως είσαι χαρούμενος. Έλα. Καλώς ήρθες. Γεια σου, Βάσο. Ελπίζω να έρθεις για τον Νίκη. Να το, εννοείται τώρα. Καλησπέρα για τον Μπούτσο. Καλημέρα σας. Αλλά έφταμε γρήγορα και απλά μας έκοψε στην παρτίδα. Λοιπόν, πώς θα Είναι ακριβώς, κάτσε ρε αγόρι μου, μην κάνεις έτσι. 55 ευρώ. 55. Τι 55, στείλα τώρα 100. Τελείωνε. 50. Φτάνει. Εγώ από πάνω. Του θείου του άρεσε πολύ να ληστεύουμε. Του θείου του άρεσε πάρα πολύ. Του άρεσε πάρα πολύ. Του άρεσε πάρα πολύ. Θα σκάσουμε οι δυο μας θα τα πάμε. Οι 5 μας ποιοι θα είμαστε. Θα έρθουν άλλοι στο μνημόσυνο του Θείου. Θα έρθει ο Ιβάν το σκηνή. Τροφή και το σκύλο δεν γίνουμε. Πρόσεχε. Του άρεσε το Θεό. Το δεν τους άρεσε να πάμε. Α, το φίλο του φίλου. Πάμε να πάρουμε λίγο. Θέλεις. Πάντως του Θείου του άρεσε να περνάμε καλά. Όλοι μας. Τώρα ο Αγγέλος Και ποιος είναι? ο Αγγέλος είναι... έχει δουλειά. Φύγει να ξέρετε Εδώ. διακοπές στη Ρωσία. Για να δούμε. Το κουρμέ. Είναι, τον μοιάζει. Σαν να τον βλέπω. Αφού τον μοιάζει θα τον πάρει. Εκεί ψηλά που μας κοιτάει. Για σένα όλα τα σουβλάκια ρε Λάρη, για σένα. Πάντως ήθελε στην κηδεία του πριν πεθάνει αντί για κόλλημα να δίνουμε σουβλάκια στους καλεσμένους. Τα γλετζές. Και επειδή οι καλεσμένοι δεν ήρθαν, Μείναμε πάμε εμείς εμείς μας. τα σουβλάκια. Κανείς δεν τον αγαπούσε τελικά. Ο για τον Μπούτσο έχει φύγει, Για τον Μπούτσο. ταξίδι Ρωσία. Θα την έκαμε. Χαιρόμαστε ρε βλάκα. Δεν το θέλω να βράσω. Θα το πιείς. Ποιος την είχε μεγάλη αυτό. Αλλά τι σχέση έχει. Την έπαθε η Τάνια όμως. Μήπως μπορείς να μας κάνεις εδώ κανένα σχεδιάγραμμα βρε άνθρωπε μου. Έτσι Κάτι θα κάνω, περιμένετε να το γκουγκλάρω. Εγώ έτσι τα με... πνευμόνια να μας δείξεις πού πάει, ποιος πού. Πρέπει να το γκουγκλάρω. Επίσης, μετά έχει πολλές χλέπες. Τι μπορεί να είναι. Περιμένετε. Είναι πολύ Α, μεγάλο αφού φαινόμενο μπορείς να αυτό. τα- Πάντως, εγώ τώρα που είπες τώρα ότι την είχε μεγάλη, κάτι είχαμε παρατηρήσει από μικρή, αλλά Εντάξει, μας έλεγε κάτι ότι λίγα, ήταν νομίζαμε ήταν το κάτι λάστιχο άλλο. του σπιτιού. Το λάστιχο μία. Και Ο πλενόμασταν σωλήνας του και- φυσικού αέριο την άλλη. Ναι. Την άλλη φορά μας έλεγε βγάζει γάλα για να Κοιτάξτε. πίνουμε. Ελάτε εδώ πέρα να δείτε τι Ξέραμε γίνεται. όμως, μικρή Έλα, μας. Άγγελο, να δείτε. Κάτσε λίγο. Αμάν, αμάν. Οφείλεται Τι είναι αυτά εδώ πέρα. στα χίσια του θείου. Έχουν κολλήσει στο λάριγκα.
Αμά. Λες να τις πήραξαν τα μπάσα μέσα. Πήραξε την κορδί της. Παιδιά, μην μου τα λέτε έτσι και με τρομάζετε τώρα όμως. Αμά, φλεγμονώδης νόσος του πνεύμονα. Τώρα που το λες, ξέρεις εγώ τι έχω πάθει. Τι. Ούτε εγώ ξέρω, πρέπει να εσύ να ξέρεις. Τώρα πού να με ρωτάς. Ναι, δεν ξέρω. Αξεπέρας το χιούμορ πάντσου. Να, πω. Εδώ είναι. Το Εκεί βλέπεις αυτό το ακριβώς. κόκκινο. Ναι. Αυτό ήθελα να σας δείξω κι εγώ. Δεν είναι κόκκινο. Παιδιά, γιατί είναι έτσι αυτό, όμως δεν μ' είναι αρέσει. άσπρο στην Δεν μου τάλια. αρέσει, παιδιά, δεν μου αρέσει. Τα κρεφούνια της έχουν γίνει άσπρα ολόκληρα. Σαν το γάλα. Να μην πω κάτι άλλο. να μην πεις. Και δηλαδή γιατρέ τώρα τι υπάρχει, τι πρόβλημα μπορεί να υπάρξει αυτό, τελική μου γκαμάρα. Αν συνεχίσει έτσι, Δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε, Μπορεί να βάλουμε και ναι, κάνα το αλλά- ποφλό στο λαιμό της. αλλά Τι? αυτές οι χλέπες, Του Τι? ποφλό ρε που ξεμπλοκάρει το σύστημα. μπορεί, Το Δεν ξεμπλοκάρει. ξέρεις. αλλά αυτές οι χλέπες που ρίχνει, σιγά σιγά, άμα συνεχίσει Αδειάζει. έτσι, θα αδειάσει και θα γίνει φυσιολογικό. Πόσο το λέτε, γιατρέ. Πόσο το λέτε. Λίγο νεράκι να πίνει μόνο, Ναι, ο καλύτερος Κάτι διαλύτης. ακόμα για τη συνταγή, κάτι για τη θεραπεία. Ξέρετε να μας πείτε. Γιατρέ επίσης έχω να πω κάτι ακόμα. Για πες. Εκτός από τα προβλήματα τα τέτοια, είχαμε και ιστορίες. Δηλαδή, ψυχολογικά. Εσείς είστε και ψυχολόγος. Δηλαδή θέλετε να σας πάρω έναν να σας δω. Να μας πάρει. Τώρα όλους μαζί, Όλοι, όλοι μαζί. Βγάλε ένα Αυτή χώρισμα. αγγέλα. Ας πούμε όταν είμαστε σε Από εκεί. μπάνιο, Να σας πω κύριε ας παιδιά. πούμε Από εκεί και οι τρεις. Να σας πω κύριε παιδιά να μπω μέσα. Κάτσε εδώ, Άγγελο, κάτσε εδώ, Άγγελο. Να σας πω βαράκια μου. Έτσι, Θα ναι. ήρθω. Θα το κάνεις αυτό που σε είπα. Τι να σε κάνω. Να είσαι στο κρεβάτι, να το παίζεις και να φωνάζεις Τάνια. Άμα μας λύσεις φωτογραφία του Μουνάκη, Φυσικά, εννοείται. στείλουμε πρώτα φωτογραφία και ξανακάνουμε. Θα το κάνεις όμως. Θα με στείλεις όμως να Ιουνί. Καλά τώρα, παιδιά είμαστε. Τώρα το μεγάλο πάμε. Αχ ρε Ιβάν, μόνο εσύ μου της μείνεις στη ζωή. Ιβάν, Ιβάν! Αχ ρε θύε, μόνο τον Ιβάν μ' αφήσεις. Στο κολόσκυλο μπλιά, δεν το θέλω, πήγε! Τέσσερα μισή λεπτά σου δουλάκια. Βλέπω χαρτί κουζίνας, απαλό, χάδι λέει, εδώ σε χαϊδεύει. Ας τα παιδιά, δεν το περιμένατε. Το ξεφύτρωσε εσύ, δεν μου άρεσε. Αγαπώ μου. Δεν το πιστεύω. Δεν έχω χάσει τη γύφτα από τα πόδια μου τώρα. Χτυπά τηλεφώνα. Ποιος είναι?
Για δείξε μας. Λίγο ξάδερφε, τι έμαθες. Τι έμαθες, τι έμαθες. Ήρθε η ώρα να σας αποδείξω. Yes, yes. Ωραίος. Congratulations. Ως τηλέφωνο. Ωχ, τηλεφώνα. Για Здорово, Ποιος είναι? Ω. Είναι ο ίδιος αριθμός με πριν. Ωχ, ναι, ο ίδιος είναι. Μισό λεπτό, παιδιά, μισό λεπτό. Τι, πρέπει να έρθω κι εγώ, να έρθω. Ω, παιδιά, μόνο. Άμα λέμε σε παιδιά, άμα λέμε. Θέλει ιδιωτικό χώρο, ιδιωτική. Έλα, θύε. Έλα, εδώ είναι, αλλά δεν μ' ακούνε τώρα. Άκου να δεις. Τι, πώς, Μ' αυτό όμως δεν θα κινδυνεύσει τη ζωή μου. Καλά, μα είναι, θα πάρω την Τάνια ένα τηλεφωνάκι και θα δούμε. Καλά, μα είναι, θύε, θα σε πάρω στις επόμενες μέρες. Άρα, τα λέμε, ντάβай. Έλα, Τάνια, τι γάμισες. Τέλεια. Αλλά πολύ άργησε ο Αγγέλος. Πού να είναι? Δεν ξέρω πού να είναι. Δεν τον βλέπω. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό στα αδερφιά μου. Τι να κάνεις? Πέρασαν 15 χρόνια από τότε. Ο θείος με αποκλήρωσε. Τα ξαδέρφια μου έφυγαν στα ξένα όταν έμαθαν ότι σκότωσα την Τάνια. Έχει 5 μήνες βγήκα από τη φυλακή. Ο θείος με έβαλε να προσέχω τα πρόβατα και τα γίδια για να τους παίζω όλη μέρα κιθάρα πάνω στον Κάφκασο στα βουνά. Η μεγαλύτερη τιμωρία της ζωής μου. Το pre-game Snapchat Αγγέλο Βάσια, εδώ είμαστε. Έλα. Θες τίποτα άλλο? Πήγε! Ωραία. Πρώτη φορά, ξέρεις. Στην φωτογραφία να σου δω. Ναι. Τώρα θέλω. Εντάξει.
Όχι τέτοιο. Το κόκκινο, ναι. Άντε. Μετράει τώρα record. Τι λέω. Έχει 15 χρόνια. Πόσα. Με βάλε φυλακή ο θείος. Τα λεφτά όλα. Και τη Μα- Mercedes. Μα άλλο γράφει διαθήκη, εγώ το καθένα Δεν το με βγάζω. νοιάζει. Τι με έδωσε εμένα τώρα. Τι δεν σε νοιάζει, έχεις κάτι μήπως να προσφέρεις. Όχι, προφεσόρα είσαι! Όχι, προφεσόρα! 1, 2, 3. Ωραία, κλείσει πάμε. Όχι, μη βγάζεις, όχι, όχι, φύγε. Φύγε, όχι, παρακαλώ, αποχωρήστε. Βλέπεις πως θα έχεις κάτι εδώ πέρα. Να, Ξέρεις σε ποιον μιλάς, ξέρεις ποιος είμαι εγώ ρε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις σε ποιος είμαι. Βασίλισσα! Ήρθες αγορίνα μου. Όχι. Το αγαπημένο άθλημα του Θεού. Ήτανε το μπάσκετ. Μπασκετάκι. 500 τρίποτα σε 5 λεπτά. Αυτήν εδώ την μπάλα, τη χρυσή. Personality community ability. Larry Person. Λάρι Πέρσον. Τι την μπάλα σου. Ρε, μην κλαις, μην κλαις. Μην κλαις. Έλα, θα περάσω. Αναστήθηκε.